Η κυρία Δέσποινα Κουτσούμπα είναι πρόεδρος των Ελλήνων Αρχαιολόγων. Της ζήτησα να είναι μαζί μας σήμερα για να δούμε το θέμα. Καλημέρα σας, κυρία Κουτσούμπα. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Δεν είναι απολύτως ακριβές το γίνονται τα τέρατα και δεν παρεμβαίνει κανείς. Mm-hmm. Γιατί όπως ειδικά για τον πάνω μου, για το ρεπορτάζ που λέτε, γράφει και για τα σήματα διακοπής που έχει στείλει η Αρχαιολογική Υπηρεσία και για το ότι έχει πάει στον εισαγγελέα με τεκμηρίωση των συναδέλφων από την Αρχαιολογική Υπηρεσία και για τους επιθεωρητές περιβάλλοντος που έχουν τεκμηρίωσει αυθαίρετες κατασκευές. Σας ευχαριστώ για τη διόρθωση. Να επαναδιατυπώσω λοιπόν, έχετε δίκιο. Ενώ παρεμβαίνουν αρκετοί, στο τέλος της ημέρας η κατάσταση δεν αλλάζει. Αυτή είναι η ουσία. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το θέμα. Έχετε και δίκιο. Είναι η ουσία του προβλήματος με τη Μύκονο. Γιατί αυθαιρεσίες υπάρχουν παντού, σε όλη την Ελλάδα γίνονται και από ιδιώτες και από επιχειρηματίες. Το ζήτημα είναι ότι συνήθως τα περισσότερα μέρη γνωρίζουν οι αυθαιρετούντες ότι κατά πάσα πιθανότητα αν πάει εκεί η Αρχαιολογική Υπηρεσία, επιθεωρητές περιβάλλοντος και η αστυνομία και βεβαιώσουν αυτές τις κατασκευές, είτε θα βρεθούν υπεύθυνοι για ποινικά δικήματα, είτε θα καταδαφιστεί το αυθαίρετο, είτε οτιδήποτε. Κατεδαφίσεις έχετε δει συχνά, κυρία Κουτσούμπα. Μία παρένθεση βέβαια, γιατί με τα αυθαίρετα έχουμε ένα πρόβλημα σε όλη την Ελλάδα. Βέβαια. Παρατάσεις νομιμοποίησης αυθαίρεσεών έχουμε διαρκώς. Ποτέ δεν έχει γίνει αυτό στον Αιγαίο και την παραλία που είναι κοινόχρηστα αγαθά, ας πούμε, για παράδειγμα. Τώρα, πάμε στο πρόβλημα της Μυκόνου. Μπαίνουν πρόστιμα, όπως μπαίνουν και σε όλη την Ελλάδα. Ένα πρόστιμο όμως 15.000 που μπαίνει σε έναν καταστηματάρχη στον Μεσολόγγι μπορεί να τον κλείσει. Ναι, στη Μύκονο 15.000 μπορεί να είναι η ίσπραξη ενός μισάωρου. Ακριβώς εδώ είναι το πρόβλημά μας λοιπόν. Ότι και 10-15.000 να του ρίξει το χρόνο, εάν συνεχίζει αυτός να λειτουργεί την επιχείρηση πάνω σε αυθαίρετες κατασκευές, μιλάμε ότι έχει εισπράξει γύρω εκατομμυρίων ευρώ. Αυτό είναι το θέμα. Και επίσης, αν είδατε, όλα αυτά έχουν ξεκινήσει και από καταγγελίες των κατοίκων. Ο ξυλοδαρμός του συναδέλφου μας αρχαιολόγου Μανώλη Ψαρού και το απειλητικό μήνυμα που δέχτηκε άλλη συνάδελφος του πολίτη με τη Μύκονο μόλις προχτές είναι η κορφή του παγόβουνου. Όλοι οι πολίτες που κάνουν καταγγελίες στη Μύκονο, δημοτικές παρατάξεις κλπ, δέχονται απειλές. Και να ξέρετε ότι αυτές τις μέρες μας παίρνει πάρα πολλοί κόσμος τηλέφωνο από τη Μύκονο, γιατί η δικιά του ζωή έχει γίνει ακόμα χειρότερη από τη δικιά μας που τουλάχιστον μένουμε στην Αθήνα. Μου περιγράφεται ανθρώπους σε ομοιρία στην πραγματικότητα. Ενός κυκλώματος που υδρά μέχρι στιγμής εκ του αποτελέσματος ανενόχλητο. Και προφανώς δεν είναι όλοι επιχειρηματίες στην εικόνα, να το λέμε και αυτό. Αλλά αλίμονο. Υπάρχουν συγκεκριμένοι επιχειρηματίες, συγκεκριμένα επιχειρηματικά συμβόλαια που έχουν μαφιόζικες πρακτικές. Κυρία Κουτσούμπα, πόσο εύκολο είναι να κάνει ένας αρχαιολόγος τη δουλειά του σε αυτό το κομμάτι των αρμοδιοτήτων σας? Σε όλη την Ελλάδα δεν είναι εύκολο να κάνουμε τη δουλειά μας. Καταρχάς γιατί έχει μειωθεί πάρα πολύ το προσωπικό. Είμαστε υποστηλεχωμένοι. Οπότε ένας αρχαιολόγος τρέχει για πολλά πράγματα, για πολλές περιοχές μαζί. Δεύτερος λόγος είναι ότι υπάρχει μια στοχοποίηση των αρχαιολόγων. Κακά τα ψέματα, τα τελευταία χρόνια, αντί να λένε ότι ο αρχαιολογικός νόμος είναι αυτός που προστατεύει και ο αρχαιολόγος απλά τον εφαρμόζει, λένε συνέχεια ο αρχαιολόγος μπαίνει εμπόδιο στην ανάπτυξη. Υπάρχει μια κριτική, κυρία Κουτσούμπα. Να κάνουμε από μόνοι μας, ας πούμε. Να σταθούμε λίγο σε αυτό, γιατί εσείς το ξέρετε το αντικείμενο πολύ περισσότερο από όσους το χειριζόμαστε στο δημόσιο λόγο συγκυριακά. Έχει μια βάση η κριτική, προφανώς δεν μιλάω για τη Μύκονο ούτε για τη μαφία. Έχει μια βάση η κριτική που λέει ότι ίσως πρέπει να ξαναδούμε την νομοθεσία μας, γιατί είναι υπερβολικά αυστηρή στο κομμάτι αυτό, του τι προστατεύεται ή με ποια κριτήρια κάποιος. Η νομοθεσία, η πολύ αυστηρή, τα τελευταία χρόνια δυστυχώς έχει υποστεί πολλές αφεμάξεις, να το πω έτσι. Η επιστημονική σας άποψη τι λέει, υπάρχει ζήτημα εκεί? Η επιστημονική μου άποψη λέει ότι κάποια πράγματα τα οποία είναι περί δημόσια περιουσία του ελληνικού λαού, αναπαλωτρίωτα, όπως είναι η πολιτική κληρονομιά, και σε μια χώρα η οποία έχει γίνει διεθνώς τουριστικός προορισμός και το μισό της ΑΕΠ είναι ακριβώς από την πολιτική κληρονομιά, έτσι δεν είναι? Και το φυσικό τοπίο, γιατί προσέξτε, η προστασία του αρχαιολογικού χώρου στην πραγματικότητα περιλαμβάνει και το φυσικό τοπίο. Δηλαδή εκεί που είναι αρχαιολογικοί χώροι έχουν μείνει παραλίες ανέγκυχτες. Οπότε είναι πακέτο. Αυτό το πράγμα λοιπόν, όχι, δεν πρέπει να το χάσουμε. Μάλιστα. Ίσα-ίσα. Πείτε μου κάτι ακόμη, σας ρώτησα. Υπάρχει κάτι που λέγεται αειφορία. Έτσι, δηλαδή, αν θέλουμε, να σας πω ένα παράδειγμα. Βόρεια Κρήτη, που είμαι από εκεί. Χερσόνησος, Μάλια, Αφισός. Εντάξει. Εκεί δυστυχώς η τουριστική επέλαση αυτού του είδους ήρθε πολύ νωρίτερα. Ωραία, και όντως βάλανε πολλά λεφτά σε κάποια περίοδο. Σήμερα είναι το ίδιο. Θεωρείται η Χερσόνησος και τα Μάλια καλός τουριστικός προορισμός? Όχι, γιατί έχει καταστραφεί και το φυσικό και το πολιτικό περιβάλλον.
Πείτε μου κάτι, κυρία Κουτσούμπα, στο προηγούμενο ερώτημα που σας έθεσα, αν είναι εύκολο ένας αρχαιολόγος να κάνει τη δουλειά του σε αυτό το κομμάτι. Προφανώς θέσατε το ζήτημα της υποστελέχωσης και το ακούω. Το ερώτημά μου όμως έχει και μία πτυχή που σχετίζεται με αυτά που είδαμε στη Μύκονο. Δηλαδή, όταν οι συνάδελφοί σας βλέπουν ότι κάποιος απειλείται, ότι κάποιος δέχεται επίθεση, ότι μπορεί να κινδυνεύσει η οικογένειά του, πιστεύετε ότι θα κάνει τη δουλειά που πρέπει, πηγαίνοντας να εξετάσει ένα χώρο? Εμείς είμαστε δημόσιοι και έχουμε ορκιστεί στο Σύνταγμα και στους νόμους. Αξίστε και άνθρωποι όμως που θέλετε να... Είμαστε και άνθρωποι, αλλά να σας πω κάτι, δεν υπάρχει, το είπαμε και το είπαμε στην ανακοίνωση του Λόγου και δεν, είναι, δεν ήταν καινογράμμα το «δεν μας εκφοβίζουν, μας εξοργίζουν». Δεν ήταν καινογράμμα. Χτες είχαμε μια συνέλευση των υπαλλήλων του Υπουργείου Πολιτισμού. Βγήκαν οι υπάλληλοι της εφορίας αρχιτών κυκλάδων καταχειροκροτούμενοι και είπαν «εμείς δεν θέλουμε να σταματήσουμε να δουλεύουμε, να κάνουμε δουλειά μας στην Μύκονο. Θέλουμε να επιβοηθηθούμε για να κάνουμε δουλειά μας στην Μύκονο, αλλά θέλουμε να πηγαίνουμε. Δεν θα σκύψουμε το κεφάλι επειδή μια μαφία αποφάσισε ότι κάνει κουμάντο». Έτσι δεν είναι. Εμείς ζητάμε τη στήριξη της κυβέρνησης για να μην κάνει κουμάντο μια μαφία. Για να έρθουμε τώρα σε αυτό. Να το κάνουμε μόνοι μας. Αν χρειάζεται να το κάνουμε μόνοι μας, θα το κάνουμε και μόνοι μας όσο το κάνουμε και μέχρι τώρα. Δεν θα αποδειθούμε. Έγινε και μια σύσκεψη. Από αυτό βγήκανε και άλλοι συνάδελφοι και είπαν θα κάνουμε όλοι έτοιμα διάθεση για μερικούς μήνες στην εφορία κυκλάδων για να βοηθήσουμε. Και εγώ θα κάνω σήμερα έτοιμα διάθεση για να πάω να δουλέψω στη Μύκονο. Μάλιστα. Λοιπόν, θα το κάνουμε όλοι. Όμως, προσέξτε, γιατί πρέπει να έχουμε τη στήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού, έτσι. Χτες, ο Υπουργός ανακοίνωσε κάποιες προθέσεις, δεν τις ανακοίνωσε δημόσια, σε υπηρεσιακή συνάντηση. Ναι. Ανακοίνωσε κάποιες προθέσεις που είναι ανάποδες. Όπως. Που δίνουν τα ανάποδα μηνύματα. Όπως οι υποθέσεις να πηγαίνουν στα κεντρικά του Υπουργείου και όχι από την εφορία κυκλάδων, στα κεντρικά του Υπουργείου να τα χειρίζονται στα κεντρικά και όχι στην αδελφή μας που ξέρουν το νησί. Όπως ότι θα αλλάξει οργανισμό και θα μήπως, μήπως αυτό όμως. Να τα πάρουμε ένα-ένα, κυρία Κουτσούμπα. Δεν ζητήσαμε αυτή την προστασία, κυρία Λιμπεράκη. Μήπως όμως αισθάνεται το Υπουργείο ότι με αυτόν τον τρόπο σας προστατεύει? Όχι. Ακόμη κι αν εσείς δεν το βλέπετε. Είναι ότι εμείς δεν κάνουμε καλά τη δουλειά μας ή είμαστε διεφθαρμένοι. Είναι πολύ σοβαρά πράγματα αυτά. Όταν ένας υπάλληλος έχει κάνει καλά τη δουλειά του, δεν του λες, φέρει τις υποθέσεις εδώ. Ακούω την ερμηνεία σας. Πείτε μου κάτι χθες. Δεν το έχουμε ζητήσει άλλωστε. Δεν το έχουν ζητήσει οι ίδιοι συνάδελφοι που πραγματικά. Τους απείλησαν. Δεν το έχουν ζητήσει. Γιατί δεν πρέπει όταν υποχωρείς στους μαφιόζους θα πάρουν φαλάκι τους πάντες. Κυρία Κουτσούμπα. Το πρωί έγινε μια σύσκεψη που για το θέμα της Μυκόνου και υποτίθεται ότι ο Πρωθυπουργός θέλει να ξεπερδέψει τη μαφία της Μυκόνου. Θα πάνε 100 αστυνομικοί. Επιτρέψτε μου, κυρία Κουτσούμπα, θα πάνε 100 αστυνομικοί επιπλέον και ένα ειδικό κλιμάκιο ελέγχων. Αυτό προέκυψε από αυτή τη σύσκεψη. Εγώ αναρωτήθηκα, αλλά δεν σας το θέτω. Αναρωτήθηκα γιατί πρέπει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός να παρέμβει για να εφαρμοστεί ο νόμος σε ένα μέρος της ελληνικής επικράτειας και γιατί δεν χρειάζεται. Αλλά αυτό δεν είναι θέμα. Η σύσκεψη που έγινε χτες στην πραγματικότητα επιβεβαίωσε αυτό που λέγαμε εδώ και μια εβδομάδα, ότι όντως στη Μύκονο η κατάσταση έχει ξεφύγει και όντως αισθάνονται άνθρωποι εκεί πέρα ότι είναι εκτός νόμου. Για να βγαίνει ο Πρωθυπουργός να λέει θα εφαρμοστεί ο νόμος, σημαίνει ότι καταλαβαίνει και εκείνος ότι. Αρχίζουν λοιπόν από την επόμενη εβδομάδα, κυρία Κουτσούμπα, κατά τις αποφάσεις, θα το δούμε σε ποιο βαθμό θα υλοποιηθεί και με ποιον τρόπο θα υλοποιηθεί, μια σειρά αυτού που λέμε δημοσιογραφικά σαφάρι ελέγχων που θα ξεκινήσουν, που θα ξεκινήσουν από τα κτίρια που ήλεγχε ο συγκεκριμένος υπάλληλος, ο συνάδελφός σας που έπεσε θύμα επίθεσης. Μακάρι. Αυτό αισθάνεστε ότι είναι ένα ικανό πρώτο μέτρο και αν όχι, τι χρειάζεται να γίνει? Δηλαδή, αν ήσασταν εσείς οι άνθρωποι που αποφασίζετε, τι θέλετε? Δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι σε αυτές τις αυτοψίες πρέπει να είναι εκεί και οι συνάδελφοί μας που τις έχουν τεκμηριώσει. Δεν είναι μόνο ο Μανώλης Ψαρός. Το 2022 στη χώρα της Μυκόνου στείλαμε 18 σήματα διακοπής παράνομων εργασιών. Άλλοι συνάδελφοι. Πρέπει να είναι εκεί για να το υποδείξουν. Και το δεύτερο είναι ότι πρέπει να μπουν μπουλντόζες και να γκρεμιστούν αυθαίρετα. Πρέπει να γκρεμιστούν κάποια αυθαίρετα. Αυτά που είναι στα δικαστήρια, αυτά που έχουν. Πώς το λένε. Που έχουν ολοκληρωθεί από τους επιθεωρητές περιβάλλοντος, πρέπει να γίνουν πρωτόκολλα αποβολής και να γκρεμιστούν. Αυτά είναι κυρίως επιχειρήσεις ή κατοικίες, κυρία Κουτσούμπα? Έχετε εικόνα? Αυτά είναι κυρίως επιχειρήσεις ή κατοικίες? Έχετε εικόνα? Όχι, μήπως. κυρίως επιχειρήσεις. Και είναι, ας πούμε, πάνω στον Αιγιαλό αυτά που βλέπουμε. Τα πιο τραταχτά παραδείγματα είναι Αιγιαλός παραλία ρέματα. Τα πιο τραταχτά. Και τα πιο εύκολα να γίνει πρωτόκολλα αποβολής, έτσι. Λοιπόν, αυτά πρέπει να γκρεμιστούν, γιατί όταν ο μαφιόζος φτάνει στο σημείο να δέρνει υπαλλήλους του κράτους που κάνουν απλώς καλά τη δουλειά τους, η απάντηση δεν είναι να του βάλεις πάλι πρόστιμο και να διαιωνίζεται αυτό το χάος. Η απάντηση είναι να γκρεμιστεί. Όταν γκρεμιστεί, μετά παίρνει το μήνυμα και στη Μύκονο και στην υπόλοιπη Ελλάδα, γιατί μην νομίζετε ότι η Σαντορίνη έχει πάρει. Αυτή ήταν η τελευταία μου ερώτηση. Με αυτό θα ήθελα να κλείσουμε. Να φτάσουν εκεί. Ένα βήμα είναι. Και ξαναλέω εγώ,
στη Μύκονο υποφέρουν οι ίδιοι οι κάτοικοι και οι επιχειρηματίες της Μύκονο. Λοιπόν. Γιατί ο κάθε επιχειρηματίας που αυθαιρετεί το κάνει εις βάρος όλων μας, εις βάρος φυσικού περιβάλλοντος και εις βάρος του διπλάνου επιχειρηματία. Θα συναντηθείτε με την Υπουργό για να δείτε αυτά τα θέματα. Ζητήσαμε έκτακτη συνάντηση σήμερα. Και θα γίνει. Περιμένουμε την απάντησή της. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ κρατώ ότι είμαστε ένα βήμα πριν γίνει το ίδιο και στην Πάρο και στη Σαντορίνη. Γι' αυτό πρέπει τώρα να σταματήσει. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Κουτσούμπα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Κυρία Δέσποινα Κουτσούμπα, πρόεδρος των Ελλήνων Αρχαιολόγων.